Γεια σας. Καλημέρα σας. Ξεκινάμε αυτά τα διαδικτυακά μαθήματα, τα οποία ονομάζονται «Ένα μάθημα θαυμάτων την ημέρα» και σας καλωσορίζουμε όλους και όλες. Ας ξεκινήσουμε με το ποιες είμαστε. Εγώ είμαι η Ιουλία Πιτσούλη Μαρία Ξηφαρά. και να σας πούμε 2 λόγια για τη διαδρομή που έχει οδηγήσει στη σημερινή συνάντηση. Είναι μια διαδρομή που ξεκίνησε το 1993. Τότε ξεκινήσαμε τη μελέτη των μαθημάτων θαυμάτων και τη συνεχίζουμε ως τώρα. Στη διάρκεια αυτών των χρόνων δημιουργήθηκαν ομάδες οι οποίες συναντώνται 2 φορές το μήνα. Είναι μια ροή ομάδων. Δημιουργήθηκαν σεμινάρια. Δημιουργήθηκε το κτήμα Νοόσφαιρα, ένα κέντρο σεμιναρίων όπου μοιραζόμαστε όλες αυτές τις θαυμάσιες εμπειρίες από τα μαθήματα θαυμάτων. Και που οδήγησε σε αυτό που κάνουμε τώρα. Τι είναι αυτό που μας έκανε να φτάσουμε σε αυτή την επιλογή, δηλαδή να έχουμε την απόφαση για μία καθημερινή συνάντηση μαζί σας και με άλλους οι οποίοι δεν μπορούν αυτή τη στιγμή να συμμετάσχουν γιατί έχει ένα περιορισμό η πλατφόρμα, αλλά που θα είναι μαγνητοσκοπημένη αυτή η συνάντηση και θα μπορείτε να τη δείτε και εσείς και οποιοσδήποτε άλλος, οποιαδήποτε στιγμή. Θα στείλουμε το link με newsletter ή με email για να ξέρουν όλη τη διεύθυνση. Ωραία. Μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις μέσα στο chat. Δεν θα έχουμε γιατί ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να έχουμε ζωντανή ερώτηση-απάντηση, αλλά όλες τις ερωτήσεις, όλες θα τις απαντήσουμε. Είτε τώρα είτε και σε μελλοντική συνάντησή μας. Μπορείτε επίσης να μας γράψετε ερωτήσεις στο email noosfera@papaki.gmail. Noosfera Center. Η info. Ναι. Μπορούμε να το γράψουμε και όλα στο chat αυτό. Noosfera Center, gmail.com. Γιατί επιλέξαμε λοιπόν και γιατί καταλήξαμε να κάνουμε αυτές τις καθημερινές συναντήσεις? Για τον ίδιο λόγο που όποιος αρχίζει να ασχολείται με τα μαθήματα θαυμάτων καταλαβαίνει τι προσφέρουν. Προσφέρουν απάντηση. Απάντηση σε ουσιαστικά προβλήματα που έχουμε, όπως είναι η αίσθηση ανασφάλειας και φόβου που είναι εξαιρετικά αυξημένα αυτή την περίοδο, η αίσθηση ότι δεν ελέγχουμε τη ζωή μας, η μεγάλη αβεβαιότητα που υπάρχει και βέβαια μία βαθιά αίσθηση μοναξιάς. Άνθρωποι που είναι τελείως μόνοι στο σπίτι ή που έχουν παρέα στο σπίτι, αλλά έχουν μία αίσθηση μοναξιάς, ότι παλεύουν μόνοι σε έναν κόσμο γενικότερα δύσκολο ή απρόβλεπτο και ίσως δεν νιώθουν ότι κάποιος τους καταλαβαίνει. Η απάντηση λοιπόν που έχουμε βρει εμείς μέσα από τα μαθήματα θαυμάτων είναι μια βαθιά λυτρωτική και απελευθερωτική θεραπευτική απάντηση, γιατί δεν κατασιγάζει απλώς τους φόβους και τις αγωνίες μας, αλλά αφυπνίζει μέσα μας τον καλύτερο εαυτό μας. Και έναν εαυτό ο οποίος δεν είναι επιφανειακός και πρόσκαιρος, αλλά είναι η ουσία μας, αυτό που ο δημιουργός έχει σπείρει μέσα μας. Θα λέγαμε λοιπόν ότι είναι μια στιγμή να πούμε τι είναι τα μαθήματα θαυμάτων. Μπορούμε να δούμε κάποιες από τις καρτέλες για να δούμε τι είδους λύση προτείνουν και πού στηρίζονται. Να πούμε ότι περικλείονται σε ένα βιβλίο, το οποίο στα ελληνικά έχει κυκλοφορήσει πρόσφατα ξανά, αυτή τη φορά από τις εκδόσεις Δίων. Και επίσης μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα μας τα μαθήματα και τη θεωρία σε μια δική μας μετάφραση. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Να δούμε τι είναι τα μαθήματα θαυμάτων. Όταν λένε θαύμα, τα μαθήματα θαυμάτων, δεν εννοούν ότι ο τυφλός που δεν βλέπει θα δει ή αυτός ο οποίος είναι ανάπηρος θα περπατήσει. Όχι στο επίπεδο το σωματικό. Τα θαύματα κάνουν θαύματα μέσα στο νου μας.
γιατί αυτός είναι ο δημιουργός της πραγματικότητάς μας. Δηλαδή αλλάζουν την αντίληψη, αυτό θες να πεις. Μμμ. Αλλάζουμε σκέψη με τα θαύματα, αλλάζουμε τρόπο σκέψης, Ναι. αλλάζουμε αντίληψη. Ωραία. Για λοιπόν να μας πεις πώς, Ιούλια μου. Για να δούμε λοιπόν. Οι σκέψεις μας, όπως βλέπετε εδώ, γεννούν τις πεποιθήσεις μας. Οι πεποιθήσεις μας καθορίζουν τις επιλογές μας και οι επιλογές μας σχεδιάζουν το πεπρωμένο μας. Η σκέψη γεννά την πεποίθηση, μια επαναλαμβανόμενη σκέψη γεννά την πεποίθηση, το σκέφτομαι ξανά και ξανά και στο τέλος αυτό κρυσταλλοποιείται μες στο νου μου, αποκτά οντότητα και είναι μια πεποίθηση, η οποία θα καθορίσει την επιλογή μου και οι επιλογές μας φτιάχνουν το πεπρωμένο μας. Τα μαθήματα θαυμάτων λοιπόν αυτό που προτείνουν είναι να πάμε στη ρίζα των αιτιών των προβλημάτων και στην ρίζα των λύσεων, που είναι ο νους μας, είναι η σκέψη μας. Αφού όλα ξεκινούν από τη σκέψη. Ναι. Είναι δε τόσο δύσκολο να αλλάξουμε σκεπτικό, που αυτό ακριβώς ονομάζουν θαύμα. Είναι ένα θαύμα να αποτινάξουμε από το νου μας περιοριστικές πεποιθήσεις ή αντιλήψεις οι οποίες έχουν μπλοκάρει τη ζωή μας και μας έχουν φέρει πόνο, μοναξιά και δυστυχία. Έτσι λοιπόν είναι ένας δρόμος που αλλάζει πεπρωμένο, γιατί στο ερώτημα πεπρωμένο φυγήν δυνατόν ή αδύνατον, το ρητό λέει πεπρωμένο φυγήν αδύνατον. Όμως τα μαθήματα θαυμάτων λένε φυγήν δυνατόν, αλλά με κάποια προϋπόθεση. Και η πρόθεση είναι αλλαγή σκεπτικού. Ναι, αφού όλα ξεκινάνε από τη σκέψη και οι σκέψεις φτιάχνουν τις πεποιθήσεις, όταν κάνουμε τις επιλογές μοιάζει να υπηρετούμε τις πεποιθήσεις. Δηλαδή δεν είμαστε και πολύ συνειδητοί όταν αντιδρούμε στα πράγματα ή δρούμε. Μάλλον δρούμε σχεδόν στον αυτόματο. Θέλεις να πάμε στο πρώτο μάθημα για να το δείξουμε αυτό? Ναι, ναι. Να εξηγήσουμε όμως ότι τα μαθήματα θαυμάτων αποτελούνται από ένα κομμάτι που είναι θεωρία και από 365 ασκήσεις. Μία για κάθε μέρα του χρόνου. Αυτή λοιπόν η ροή μαθημάτων σταδιακά σιγά σιγά έχει κάποια στάδια. Στο πρώτο στάδιο κάνει χώρο, δημιουργεί χώρο μέσα στο νου. Δηλαδή μας καλεί να επανεξετάσουμε κάποιες πεποιθήσεις ή ένα τρόπο σκέψης, να δούμε αν αυτός μας εξυπηρετεί και αν όχι να τον απομακρύνουμε, έτσι ώστε να μπορούμε να καλωσορίσουμε καινούριες ιδέες που θα φτιάξουν ένα καινούριο πεπρωμένο και θα ανακουφίσουν τις ανασφάλειες ή τα μεγάλα υπαρξιακά ερωτήματα. Από πού έρχομαι, πού πάω και ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου. Γιατί σε όλα αυτά υπάρχουν απαντήσεις και είναι θαυμάσιες. Εξαιρετικά χρήσιμες. Ωραία. Θα μπούμε κατευθείαν τώρα στο πρώτο μάθημα. Ο χρόνος που θα πάρουμε και το πρώτο μάθημα θα είναι πολύ συγκεκριμένος, δεν θα επεκταθούμε πολύ. Αύριο όμως θα γίνει ο συνδυασμός με το σημερινό μάθημα στο δεύτερο μάθημα, όπως μας πάνε τα μαθήματα θαυμάτων. Είπαμε ότι μπορούν να μπουν στην ιστοσελίδα να τα δουν. Ναι, το είπαμε. Μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα, να δείτε ανά πάσα στιγμή το μάθημα γραμμένο αναλυτικά εκεί κάθε μέρα. Η σύσταση είναι μην προχωρήσετε σε επόμενα μαθήματα, ένα την ημέρα, γιατί χρειάζεται ένα χρόνο ο νους να κάνει την επεξεργασία και να αφομοιώνει. Μην μπουκώσετε το νου σας με πολλά. Ας πάμε να δούμε το πρώτο. Βεβαίως. Το πρώτο μάθημα ανήκει στην κατηγορία της δημιουργίας χώρου στο νου. Δηλαδή, μας καλεί να αρχίσουμε να αδειάζουμε από παγιωμένες πεποιθήσεις και σιγά σιγά να καλωσορίζουμε τις καινούριες. Αλλά ακόμα στα πρώτα μαθήματα έχουν μια παραδοξότητα. Μας ζητάνε να αρχίσουμε να αμφισβητούμε τον τρόπο που έχουμε μάθει να σκεπτόμαστε ή τουλάχιστον να βάλουμε ένα ερωτηματικό. Ας ακούσουμε λοιπόν τι λέει το μάθημα αυτό. Το μάθημα λοιπόν το πρώτο μας λέει τίποτα από ό,τι βλέπω σε αυτό το δωμάτιο, σε αυτό το δρόμο, από αυτό το παράθυρο,
σε αυτό το μέρος δεν έχει νόημα. Και σας καλούμε αυτή τη στιγμή να το κάνουμε όλοι μαζί. Τίποτα από ό,τι βλέπω σε αυτό το δωμάτιο. Κοίτα γύρω σου και εδώ στο δωμάτιο και τα αντικείμενα στο δωμάτιο. Τίποτα από ό,τι βλέπω σε αυτό το δωμάτιο ή κοίτα έξω από το δρόμο, στο δρόμο, έξω από το παράθυρο, σε αυτό το μέρος. Τίποτα από ό,τι βλέπω σε αυτό το δωμάτιο, έξω από το παράθυρο, το δρόμο ή σε αυτό το μέρος δεν έχει νόημα. Τίποτα από ό,τι βλέπω δεν έχει νόημα. Ενδιαφέρον ακούγεται. Μπορεί να σας φαίνεται λίγο παράδοξο, γιατί έχουμε νοήματα μέσα στο νου μας, οπότε θα πείτε, μα πώς, βλέπω αυτό το βιβλίο που για μένα έχει νόημα ή βλέπω το χέρι μου που έχει νόημα. Τα μαθήματα θαυμάτων μας λένε, ακόμα και αν έχεις αντίρρηση ή έχεις απορία, ξεκίνα να δέχεσαι να κάνεις αυτή την άσκηση και η επόμενη άσκηση θα σε βοηθήσει να κατανοήσεις το νόημα που είχε αυτό που έκανες. Αυτή είναι η άσκηση για σήμερα. Ζητάει 1 λεπτό και η επανάληψή της άλλο 1 λεπτό μέσα στην μέρα, οποιαδήποτε στιγμή. Να κοιτάξουμε γύρω και να πούμε δεν έχει νόημα. Και εκεί τελειώνει. Πώς όμως δεν έχει νόημα? Να δούμε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί είμαστε Εκτός οριακά, χρόνου ήδη, το ξέρουμε. να δούμε κάτι στο οποίο θα δείτε ότι τα νοήματα που δίνουμε οι άνθρωποι είναι πάντα σχετικά και αλλάζουν. Όχι μόνο από εποχή σε εποχή, αλλά και από φυλή σε φυλή και από ηλικία σε ηλικία. Οι ίδιοι εμείς οι άνθρωποι αλλάζουμε τα νοήματα, γιατί τα νοήματα δεν είναι σταθερά. Είναι μεταβαλλόμενα. Ας δούμε ένα πολύ φανερό παράδειγμα αυτής της σχετικότητας των νοημάτων. Ας δούμε λοιπόν αυτό εδώ. Εδώ βλέπουμε ναι. μία σειρά από δεν άτομα. Το βλέπω ένα λεπτάκι. Συγγνώμη, γιατί δεν είμαι σίγουρη το παίρνει. Συγγνώμη, ένα λεπτάκι. Ναι, εδώ είμαστε. Ωραία. Βλέπουμε μία σειρά από άτομα. Ο καθένας καθώς τα βλέπει τα κρίνει με κάποιο τρόπο. Όμως θεωρούνται πρότυπα ομορφιάς. Γιατί είναι άτομα τα οποία προκρίθηκαν στα 10 καλύτερα μοντέλα του κόσμου. Βλέπετε λοιπόν η αντίληψη ομορφιάς που με κάποια κριτήρια ανέδειξε αυτά τα άτομα. Πάμε να δούμε ένα άλλο πρότυπο ομορφιάς. Εδώ είναι η Miss Cosmos, Miss Universe. Βλέπουμε λοιπόν ένα σώμα που σύμφωνα με τα κριτήρια της σύγχρονης εποχής του 2020, μάλλον του 19, γιατί το 20 δεν έγιναν αυτά τα καλλιστεία, θεωρείται ένα πρότυπο ομορφιάς και αρμονίας. Δείτε το αναγνωρίζετε, σας είναι κοινό και οικείο. Πάμε να δούμε τι θεωρείται ομορφιά στο Μεσαίωνα. Αυτό είναι ένας πίνακας ενός από τους μεγαλύτερους ζωγράφους της Αναγέννησης, όχι του Μεσαίωνα, του Τιτσιάνου, και είναι η Αφροδίτη, η θεά της ομορφιάς. Αυτή η Αφροδίτη σήμερα θα θεωρείται καθόλου ελκυστική και σίγουρα δεν θα ήταν στα top models, όπως βλέπετε. Δείτε τις διαφορές στην αντίληψη. Και δούμε και κάτι άλλο και στην κουλτούρα η διαφορά. Δείτε ένα πρότυπο ομορφιάς φυλής της Αφρικής. Αυτός ο λαιμός, ο οποίος είναι σε υπερέκταση μέσα από αυτά τα δαχτυλίδια που και υποφέρουν για να τον φτιάξουν, θεωρείται πρότυπο ομορφιάς που στο δυτικό κόσμο θα ήταν κάτι που δεν θα ήταν ελκυστικό. Γιατί τα είδαμε όλα αυτά? Για να καταλάβουμε και να θυμηθούμε ότι σε ένα τομέα, για παράδειγμα στην ομορφιά, η αντίληψή μας είναι πάρα πολύ σχετική και αλλάζει από εποχή σε εποχή και από χώρο σε χώρο και χώρα. Άρα, ποια είναι η αλήθεια? Έρχεται λοιπόν το μάθημα 1 και λέει, δεν σημαίνει τίποτα. Γιατί αυτό που για αυτή την κουλτούρα σημαίνει κάτι, για την άλλη δεν σημαίνει τίποτα. Μας καλεί λοιπόν να πάμε στην πρωταρχική κατάσταση του νου, που τα πάντα είναι δυνατά, τα πάντα είναι ανοιχτά, και αυτή η κατάσταση για να είναι εφικτή πρέπει να φτάσει σε ένα σημείο 0. Να πούμε, δεν ξέρω τίποτα. Ακριβώς το σοκρατικό, δεν γνωρίζω τίποτα, είναι το πρώτο μάθημα θαυμάτων. Μπορούμε να το συνδέσουμε και με τον
Αυτό θα το κάνουμε αύριο, γιατί ο χρόνος που μας έμεινε, εδώ ολοκληρώθηκε η εισήγηση για τα μαθήματα θαυμάτων και θα ακολουθήσει ένας διαλογισμός διάρκειας 6 λεπτών. 6 λεπτών, δηλαδή είναι 6 λεπτά για να χαλαρώσουμε, να έρθουμε σε επαφή με τον εσωτερικό εαυτό μας και να ξεκινήσουμε ή να συνεχίσουμε τη μέρα από ένα σημείο δυναμωμένο. Αν υπάρχουν ακουστικά, προτιμήστε να βάλετε τα ακουστικά σας, γιατί έτσι θα το ακούτε καλύτερα. Υπάρχει ένας ήχος μέσα στον καθοδηγούμενο διαλογισμό. Είναι οι ήχοι χεμισync που συντονίζουν τα δύο ημισφαίρια. Αν το ακούτε με κάποια αίσθηση αέρα ή κάπως παράξενο, να ξέρετε ότι είναι αυτός. Αυτός ο βόμβος, δηλαδή, Αυτός ο βόμβος. είναι ήχοι ειδικοί για το συντονισμό των ημισφαιρίων, του εγκεφάλου. Ωραία. Λοιπόν, πάρτε μια αναπαυτική στάση για το σώμα, αν μπορείτε, χαλαρώστε και απλώς αφεθείτε στις οδηγίες. Θα σας φέρουν σε επαφή με την ησυχία και την ηρεμία μέσα σας και ένα βαθύτερο επίπεδο ουσιαστικής στήριξης. Έχουμε πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα μας. Κλείνουμε τα μάτια μας. Στραφόμαστε εντός του εαυτού μας. Ένας εύκολος τρόπος να συγκεντρωθείς είναι να ακουμπήσεις την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε η αναπνοή σου είναι ήρεμη, σταθερή, ρυθμική. Ρυθμικά ακολουθεί η προσοχή σου την εισπνοή-εκπνοή σου. Εισπνέεις, εκπνέεις και η προσοχή του νου σου πάει μαζί με την εισπνοή-εκπνοή σου. Η προσοχή του νου σου πάει μαζί με το ρυθμό της εισπνοής-εκπνοής σου. Για να συγκεντρωθείς ακόμα περισσότερο στην επόμενη εισπνοή, κράτα την αναπνοή σου, άνοιξε τα μάτια σου και καθώς εκπνέεις κλείνεις τα μάτια σου. Πάμε μαζί. Εισπνέεις, κρατάς την εισπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου, εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Άλλη μια φορά. Εισπνέεις, κρατάς την αναπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου, εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Ανάπνε κανονικά τώρα, με την προσοχή του νου σου ακουμπισμένη πάνω στο ρυθμό της εισπνοής εκπνοής σου. Όσο περισσότερο το κάνεις αυτό, τόσο περισσότερο με κάθε εισπνοή χαλαρώνεις και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις όλο και πιο βαθιά. Χαλαρώσεις το μέτωπο, χαλαρώνουν οι ώμοι, χαλαρώνει ο κορμός του σώματος, χαλαρώνει η μύτη στα χέρια, στα πόδια, ως τις άκρες των δακτύλων. Με κάθε εισπνοή γλιστράς όλο και πιο βαθιά στη χαλάρωση. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας ακόμα βαθύτερα. Όσο βαθύτερα πηγαίνεις, τόσο περισσότερο κοντά βρίσκεσαι στο φως της σιγουριάς, της βεβαιότητας και της εμπιστοσύνης που βρίσκεται μέσα σου. Απόλαυσέ το για λίγο αυτό, καθώς εισπνέεις και εκπνέεις και γλιστράς βαθύτερα στην πιο βαθιά χαλάρωση.
Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε και φέρνεις μαζί σου τη σιγουριά, τη βεβαιότητα και την εμπιστοσύνη. Και όταν ανοίξεις τα μάτια σου θα νιώθεις ήρεμα, γαλήνια, σιγουριά, βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Με το δικό σου ρυθμό ανοίγεις τα μάτια σου, κουνάς τα χέρια και τα πόδια σου. Νιώθεις γαλήνια, ξεκούραστα και αισιόδοξα. Και εδώ τελείωσε αυτή η άσκηση. Εδώ λοιπόν ολοκληρώνεται αυτή η σημερινή συνάντηση. Χαιρόμαστε γιατί είστε πολλοί από εσάς, σας γνωρίζουμε και από παλιά και ξαναβρισκόμαστε. Και επίσης γνωρίζουμε και εσάς που για πρώτη φορά συναντιόμαστε. Θα συνεχίσουμε αυτές τις συναντήσεις κάθε μέρα στις 10 η ώρα, αν μπορείτε να μπαίνετε μέχρι τις 10, δηλαδή να ξεκινήσετε να μπαίνετε από τις 10 παρά 10 μέχρι τις 10, για να ξεκινάμε ακριβώς 10. Καλημέρα. Καλή σας μέρα.